Φανταστείτε μια ζωή όπου δεν κυνηγάτε πλέον τους ανθρώπους, την έγκριση ή την επιβεβαίωση. Μια ζωή όπου η ηρεμία σας παραμένει ανενόχλητη από θόρυβο και ο σκοπός σας δεν υπαγορεύεται πλέον από τις απόψεις των άλλων. Φανταστείτε να ξυπνάτε, όχι στο χάος του κόσμου, αλλά στην ήρεμη φωνή μέσα σας. Μια φωνή που κάποτε φημώσατε, επειδή ο κόσμος ήταν πολύ θορυβώδης. Τώρα φανταστείτε το εξής. Είστε μόνοι, αλλά όχι μόνοι. Έχετε αφήσει πίσω σας ό,τι δεν σας εξυπηρετεί πλέον. Και σε αυτή τη σιωπή, κάτι ξυπνάει. Διάβγεια, δύναμη, αλήθεια. Ο Βουδισμός διδάσκει ότι η αληθινή μεταμόρφωση δεν ξεκινάει η παρουσία των άλλων, αλλά στη μοναξιά, όπου η ψυχή σας έχει επιτέλους χώρο να αναπνεύσει. Αυτός είναι ο δρόμος σας προς την θεραπεία. Έτσι αρχίζετε να ξαναχτίζετε τον εαυτό σας, μόνοι. Και ξεκινάει τώρα με 12 βουδιστικές αρχές για να αναδιαμορφώσετε το μυαλό σας, να ανανεώσετε το πνεύμα σας και να σας επιστρέψετε σε αυτό που πραγματικά είστε. Αποσυνδεθείτε από την ψευδαίσθηση του ελέγχου. Στη ρίζα τόσου πόνου βρίσκεται η πεποίθηση ότι μπορούμε και πρέπει να ελέγχουμε το ανεξέλεγκτο. Περιμένεις από τους ανθρώπους να συμπεριφέρονται με συγκεκριμένους τρόπους, διαμορφώνεις τα όνειρά σου με βάση συγκεκριμένα αποτελέσματα. Και όταν η πραγματικότητα απομακρύνεται από το σχέδιό σου, νιώθεις προδομένος. Ο Βουδισμός διδάσκει ότι η προσκόλληση είναι ο σπόρος του πόνου. Το να αποστασιοποιηθείς δεν σημαίνει να εγκαταλείψεις την προσπάθεια. Σημαίνει να ευθυγραμμίσεις την προσπάθειά σου με την ταπεινότητα, γνωρίζοντας ότι υπάρχουν πράγματα πέρα από την εμβέλειά σου. Μάθε να επενδύεις στην πρόθεσή σου, όχι στο αποτέλεσμά της. Δες τις σχέσεις σαν ποτάμια και όχι σαν αγάλματα, ρευστά, μεταβαλλόμενα, όχι άκαμπτα. Εγκαταλείποντας τις απαιτήσεις σου από τη ζωή, ανοίγεσαι σε νέες δυνατότητες, απροσδόκητη καλοσύνη και εκπλήξεις που μπορεί να μην είχες ποτέ προβλέψει. Η δύναμη που ανακτάς βρίσκεται στην αντίδρασή σου, στην επιλογή σου να αντιμετωπίσεις αυτό που υπάρχει με χάρη και όχι με αντίσταση. 2. Κάθισε με τον εαυτό σου, όχι με τους περισπασμούς σου. Οι περισπασμοί είναι τα ανανουρίσματα του κόσμου που σε κρατούν μουδιασμένο. Από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μέχρι την παρακολούθηση άσκοπων σκηνών, μπλοκάρουν τις αισθήσεις που ζητούν να γίνουν αισθητές. Τον πόνο της απώλειας, την ανησυχία στο πνεύμα σου, τον ψίθυρο των ονείρων σου. Αλλά η θεραπεία περιμένει στην παρουσία, όχι στην ψυχαγωγία. Καθισμένος μόνος σου, ίσως νωρίς το πρωί ή αργά το βράδυ, μπορείς να νιώσεις το σώμα σου, να παρατηρήσεις τη σκέψη σου, να ακούσεις την καρδιά σου. Αναπνεύσε, άσε τη σιωπή να σε κατακλείσει. Θα νιώσεις τα μέρη του εαυτού σου που έχεις αποθηκεύσει. Ενοχή, λαχτάρα, θυμό, ελπίδα. Μην κρίνεις, μην τρέχεις. Κάθισε. Εδώ χαρτογραφείται η εσωτερική σου αρχιτεκτονική. Σε αυτή την ακατέργαστη εσωτερικότητα αρχίζεις να γνωρίζεις το θεμέλιο της ύπαρξής σου. Τι πονάει, τι ελπίζει, τι λαχταρά. Και από εκεί μπορείς να ξαναχτίσεις στην αλήθεια και όχι στην ψευδαίσθηση. 3. Αγκαλιάστε τον πόνο που σας ξαναχτίζει. Ο πόνος δεν είναι ποτέ άνετος, αλλά είναι μεταμορφωτικός. Όταν αντιμετωπίζεις προδοσία, απώλεια, αποτυχία ή λύπη, αυτές οι πληγές δεν είναι σημάδια ότι έχεις κάνει λάθος στη ζωή. Είναι είσοδοι σε βαθύτερη σοφία. Δες την ερωτική απογοήτευση, όχι μόνο ως πόνο, αλλά ως καθρέφτη που αντανακλά τις πιο αληθινές σου αξίες. Τι αγαπάς, τι χρειάζεσαι, ποια όρια θα έπρεπε να είχες θέσει. Άφησε τη θλίψη να έρθει, τον θυμό να βρυχηθεί, τη σύγχυση να στροβιλιστεί. Σκύψε σε αυτές, εξερεύνησέ τες, εμπιστεύσου ότι κρύβουν μηνύματα. Κάθε δάκρυ κουβαλάει ένα μάθημα, κάθε πόνος μαλακώνει ό,τι έχει σκληρύνει. Με την πάροδο του χρόνου, όταν φροντίζετε τον πόνο σας με συμπόνια και παρουσία, φυτρώνουν ρίζες σε έδαφος, εμπλουτισμένο από τον ίδιο πόνο που κάποτε φοβόσασταν. Αυτό που ξετυλίγεται γίνεται νήμα για νέα δύναμη. 4. Απλοποιήστε τη ζωή σας, ενισχύστε το πνεύμα σας. Η απλότητα είναι το έδαφος στο οποίο ριζώνει η ειρήνη. Οι περισσότεροι από εμάς κουβαλάμε πάρα πολλά πράγματα, υπάρχοντα που δεν αγαπάμε.
σχέσεις που μας αποστραγγίζουν, νοητικές συνήθειες που γεμίζουν το μυαλό μας. Ξεκινήστε ρωτώντας τι χρειάζομαι πραγματικά, τι ευθυγραμμίζεται με αυτό που θέλω να είμαι. Αφαιρέστε την περίσσια, είτε πρόκειται για το πρόγραμμά σας, τον κοινωνικό σας κύκλο, τις συνήθεις σκέψεις σας. Για παράδειγμα, ξεκαθαρίστε τον χώρο διαβίωσής σας, έτσι ώστε κάθε αντικείμενο να φέρνει νόημα ή χρησιμότητα. Επιλέξτε λιγότερες σχέσεις, αλλά αυτές με ειλικρίνεια και βάθος. Αφήστε το ημερολόγιό σας να αναπνεύσει. Αφήστε το μυαλό σας να σταματήσει. Στην απλότητα, η ζωή συμπυκνώνεται. Δεν σκορπίζετε πλέον την ενέργειά σας σε τόσα πολλά μέτωπα. Γίνεστε πιο παρόντες, πιο σκόπιμοι. Ο χώρος σας δίνει διάβγεια. Και στη διάβγεια το πνεύμα σας μπορεί να ενισχυθεί, όχι συσσωρεύοντας περισσότεροι, αλλά ευθυγραμμιζόμενοι με αυτό που πραγματικά έχει σημασία. 5. Να είσαι ο παρατηρητής, όχι ο αντιδραστής. Τα συναισθήματα είναι ισχυρά ρεύματα, αλλά εσύ είσαι ο ωκεανός στον οποίο κινούνται, όχι το ίδιο το κύμα. Οι περισσότεροι από εμάς παρασύρονται. Κάποιος λέει κάτι που πληγώνει και η αντίδραση είναι άμεση. Κάτι πυροδοτεί τον φόβο και η φυγή είναι άμεση. Η θλίψη πηγάζει, η άμεση καταστολή. Το να είσαι ο παρατηρητής σημαίνει να καλλιεργείς την επίγνωση, να αναγνωρίζεις χωρίς να σε κυβερνούν. Όταν εμφανίζεται ο θυμός, τον παρατηρείς. Ο θυμός είναι εδώ, αντί να τον εκδηλώνεις. Όταν ο φόβος σε κυριεύει, αναπνέεις και τον νιώθεις, χωρίς να τον αφήνεις να υπαγορεύσει την επόμενη κίνησή σου. Σε αυτό το διάστημα, ανάμεσα στο ερέθισμα και την αντίδραση, βρίσκεις επιλογή. Και η επιλογή είναι ελευθερία. Με την πάροδο του χρόνου, χτίζεις δύναμη σε αυτές τις παύσεις και το μυαλό γίνεται πιο γαλήνιο, επειδή δεν είσαι πλέον στο ελαιός του. Το να είσαι ο παρατηρητής δεν σε κάνει παθητικό, σε κάνει ξύπνιο. 6. Απελευθερώστε τον εαυτό που έχετε ξεπεράσει. Μέσα σας ζει μια εκδοχή που διαμορφώνεται από πρώιμες πληγές, ίσως ντροπή, απόρριψη, φόβος ότι δεν είσαι αρκετός. Μπορεί να πιστεύατε ψέματα για το ποιοι είστε. Αυτές οι εκδοχές σας εξυπηρετούσαν κάποτε, σας προστάτευαν, προσαρμόζονταν, αλλά καθώς η ζωή σε τεντώνει, σε εξελίσσει, αρχίζεις να ξεπερνάς αυτές τις ταυτότητες. Άφησέ τες να φύγουν, όχι από μίσος, αλλά με ευγνωμοσύνη για όσα σε βοήθησαν να επιβιώσεις. Συγχωρήστε τον εαυτό σας που ήσουν μικρός, που κρυβόσουν, που πίστεψες ότι έπρεπε να είσαι κάποιος άλλος. Αφήστε αυτόν τον εαυτό να ξεκουραστεί. Προχωρήστε μπροστά ως η εκδοχή που γεννήθηκε από πόνο, συμπόνια και πιθανότητα. Μπορεί να αρχίσετε να μιλάτε διαφορετικά, να ντύνεστε διαφορετικά, να επιλέγετε διαφορετικά. Κάθε πράξη επιβεβαιώνει ότι είσαι κάτι περισσότερο από το παρελθόν σου. Γίνεσαι το άτομο που πιστεύεις ότι μπορείς να είσαι, όχι με αλαζονία, αλλά με εμπιστοσύνη. Μάθετε τη δύναμη του να περπατάς μόνος. Η μοναξιά συχνά παρερμηνεύεται ως μοναξιά, αλλά στη μοναξιά υπάρχει ριζική αφύπνιση. Όταν περπατάς μόνος, βρίσκεσαι πρόσωπο με την αλήθεια σου. Δεν υπάρχει κανείς για τον οποίο να παίξεις, καμία μάσκα να φορέσεις, κανένας ρόλος να στηρίξεις. Σε αυτές τις στιγμές, μερικές φορές, άβολες ή αόρατες, μεγαλώνει η πραγματική σου δύναμη. Η μοναξιά σε αναγκάζει να ακούσεις τον δικό σου χτύπο της καρδιάς, τις δικές σου αξίες, το δικό σου όραμα. Σε διδάσκει ότι η παρουσία σου είναι αρκετή, ότι είσαι άξιος αγάπης και ειρήνης, ακόμη και χωρίς εξωτερική επιβεβαίωση. Ναι, υπάρχει ευαλωτότητα όταν περπατάς μόνος, αλλά υπάρχει και κυριαρχία. Χαράζεις το μονοπάτι σου, συντονίζεσαι με την εσωτερική καθοδήγηση αντί για τα χειροκροτήματα του πλήθους. Όταν μπορείς να είσαι ικανοποιημένος με τη δική σου παρέα, διαπιστώνεις ότι η ηρεμία δεν είναι κάτι που σου δίνουν οι άλλοι, ανακαλύπτεται μέσα σου. Όταν προσπαθείτε να κάνετε τα πάντα ταυτόχρονα, αραιώνεται το βάθος με το οποίο ζείτε οτιδήποτε. Το multitasking σας ξεγελάει, ώστε να πιστεύετε ότι η παραγωγικότητα ισοδυναμεί με ικανοποίηση, αλλά συχνά αυτό που χάνετε είναι η εμπειρία. Το γεύμα σας έχει γεύση όπως αυτό που παρακολουθούσατε. Η συζήτησή σας φιλτράρεται μέσα από το επόμενο μήνυμά σας. Η βόλτα σας επισκιάζεται από τη σκέψη.
Η ενσυνειδητότητα σας καλεί πίσω, σε ένα πράγμα τη φορά, πλήρως. Αφήστε την προσοχή σας να στηριχτεί στο παρόν, τη ζεστασιά του φλιτζανιού στα χέρια σας, τον ήχο του γέλιου, τον ρυθμό της αναπνοής σας. Αυτές οι στιγμές, όταν ζήσετε καλά, γίνονται νήματα στο μοσαϊκό μιας ζωής που βιώνετε βαθιά. Η ενσυνειδητότητα εκπαιδεύει τις αισθήσεις σας να είναι ξύπνιες, την καρδιά σας να είναι γενναιόδορη, το μυαλό σας να είναι ήρεμο. Και όταν αυτό γίνει ο τρόπος σας, η ζωή δεν είναι πλέον κάτι που συμβαίνει γύρω σας, συμβαίνει μέσα από εσάς. 4. Αποδεχτείτε αυτό που είναι. Αλλάξτε αυτό που μπορείτε. Υπάρχει μια λεπτή ισορροπία στην πνευματική ωριμότητα. Το θάρρος να αλλάξετε αυτό που είναι λάθος και η γαλήνη να αποδεχτείτε αυτό που δεν μπορεί να αλλάξει, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή. Η αντίσταση συχνά εκδηλώνεται ως πικρία, λύπη ή ατελείωτη σκέψη για το τι θα έπρεπε να ήταν. Αλλά το να σέρνετε τον εαυτό σας στο παρελθόν είναι ένα βαρύ φορτίο. Η αποδοχή δεν είναι παράδοση, είναι διάβγεια. Είναι να βλέπετε τα πράγματα όπως είναι. Μόλις δείτε καθαρά, μπορείτε να ενεργήσετε με συμπόνια και σοφία απέναντι στον εαυτό σας, απέναντι στους άλλους. Και όταν η κατάσταση είναι πέρα από την επιρροή σας, μπορείτε να αφήσετε τα πράγματα να φύγουν, σίγουροι ότι η ενέργειά σας δαπανάται καλύτερα εκεί που είναι δυνατή η αλλαγή. Αυτή η διπλή κίνηση της ενεργού ευθύνης και της ειρηνικής παράδοσης είναι ένας χορός. Σας απελευθερώνει από την ατελείωτη απογοήτευση και σας φυτεύει σταθερά στη δύναμή σας. 10. Προσφέρετε συμπόνια, ακόμα και στον εαυτό σας. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι γενναιόδοροι με την καλοσύνη προς τους άλλους, αλλά τσιγκούνιδες με την καλοσύνη προς τον εαυτό τους. Ωστόσο, κάθε λάθος βήμα, κάθε λύπη, κάθε ανακάλυψη ξεκινά με ταπεινότητα. Αυτοσυμπόνια σημαίνει αναγνώριση της ανθρώπινης φύσης σας, των ορίων σας, των λαθών σας, των ευαλωτοτήτων σας. Σημαίνει να μιλάτε στο εσωτερικό σας παιδί με υπομονή, να καλωσορίζετε τα λάθη σας με περιέργεια και να δίνετε χρόνο θεραπείας. Όταν είστε συμπονετικοί με τον εαυτό σας, μαλακώνετε τον εσωτερικό κριτή. Επίσης, μοντελοποιείτε πώς νιώθετε τη χάρη. Γίνεστε λιγότερο αμυντικοί, πιο ανοιχτοί στη χάρη των άλλων. Το μονοπάτι της μεταμόρφωσης δεν είναι γυαλισμένο. Είναι ακατάστατο, ανώμαλο, συχνά επώδυνο. Αλλά στο ακατάστατο, με συμπόνια, μπορείτε να θεραπευτείτε χωρίς ντροπή. Μπορείτε να αναπτυχθείτε χωρίς αυτοαπέχθεια. Και ο εσωτερικός σας κόσμος γίνεται σπίτι, όχι πεδίο μάχης. 11. Σπάστε τον κύκλο. Σπάζοντας τη σκέψη. Οι ζωές μας διαμορφώνονται από αόρατες ιστορίες, υποθέσεις, πεποιθήσεις, κρίσεις, φόβους. Πολλές από αυτές φυτεύτηκαν πριν από πολύ καιρό, από γονείς, πολιτισμό, παρελθόντα τραύματα και επαναλαμβάνονται συνεχώς, υπαγορεύοντας πώς βλέπετε τον εαυτό σας και τον κόσμο. Αλλά οι πεποιθήσεις δεν είναι γεγονότα. Είναι σκέψεις που έχετε επαναλάβει μέχρι να τις αποδεχτείτε ως αλήθεια. Για να σπάσετε τον κύκλο, πρέπει να αποκτήσετε επίγνωση. Παρατηρήστε τις σκέψεις που σας περιορίζουν, αυτές που λένε «δεν είμαι αρκετός». «Αυτό μου συμβαίνει πάντα. Οι άνθρωποι θα με εγκαταλείψουν». Όταν προκύψουν, σταματήστε. Αναρωτηθείτε τις. Από πού προήλθε αυτή η πεποίθηση? Υπάρχουν στοιχεία για το αντίθετό της. Στη συνέχεια, επιλέξτε μια νέα σκέψη. Μια σκέψη που βασίζεται στην πιθανότητα, την καλοσύνη και το θάρρος. Για παράδειγμα, αντικαταστήστε το «πάντα αποτυγχάνω» με το «έχω αποτύχει». Ναι, αλλά έχω επίσης μάθει, αλλάξει και μπορώ να συνεχίσω να αναπτύσσομαι. Με την πάροδο του χρόνου, οι νέες σκέψεις δημιουργούν νέες αυλακώσεις στο μυαλό σας. Ο παλιός τρόπος καταρρέει. Η πεποίθηση μετατοπίζεται και ο κόσμος σας ήσυχα μεταμορφώνεται από μέσα προς τα έξω. 12η επιστροφή στην αναπνοή. Είναι η άγκυρά σας, η αναπνοή είναι η σανίδα σωτηρίας σας στο παρόν. Ανεξάρτητα από το πόσο κατακλυσμικά είναι τα συναισθήματά σας, πόσο δυνατές είναι οι σκέψεις σας ή πόσο χαοτικές είναι οι συνθήκες σας, η αναπνοή
είναι πάντα εδώ, πάντα τώρα. Δεν υπάρχει στο παρελθόν και δεν φτάνει στο μέλλον. Είναι ο παλμός αυτής της στιγμής. Όταν επιστρέφετε σε αυτό, όλα τα άλλα μαλακώνουν. Όταν ο φόβος ή ο θυμός ανεβαίνουν, επιβραδύνετε τις εισπνοές σας. Αφήστε την εκπνοή να απελευθερώσει την ένταση. Παρατηρήστε την ψήξη, τη ζεστασιά, την άνοδο και την πτώση του στήθους ή της κοιλιάς. Αφήστε την επίγνωσή σας να καβαλήσει την αναπνοή. Μερικές συνειδητές αναπνοές μπορούν να ηρεμήσουν το νευρικό σας σύστημα, να επαναρρυθμίσουν την καρδιά σας, να αφυπνίσουν την επίγνωσή σας. Με την εξάσκηση, η αναπνοή γίνεται καταφύγιο στις καταιγίδες. Ένα μέρος που πάντα κουβαλάτε μέσα σας. Κάθε αναπνοή είναι μια υπενθύμηση ότι είστε ζωντανοί, ότι έχετε σημασία, ότι αυτή η στιγμή, όσο ατελής κι αν είναι αρκετή. Επιστρέψτε σε αυτό ξανά και ξανά, ως άγκυρά σας, ως το άσυλο σας, ως τον οδηγό σας.